Αυτός είναι ένας από τους πιο συνηθισμένους διατροφικούς μύθους που ακούμε καθημερινά τον τελευταίο καιρό. Raw milk is so much better than pasteurized milk. Πάμε να δούμε τι ισχύει. Διαφορές στη διατροφική αξία. Πρωτεΐνες σχεδόν ίδιες. Με ελάχιστες διαφορές στις πρωτεΐνες ορού. Αμινοξέα ίδια. Λιπαρά και μέταλλα καμία διαφορά. Από βιταμίνες επηρεάζονται μόνο οι θερμοευαίσθητες, αλλά είναι ήδη σε τόσο μικρές ποσότητες που διατροφικά δεν αλλάζει τίποτα. Ο μύθος της λακτόζης. Το ομό γάλα βοηθάει αν έχεις δυσανεξία στη λακτόζη. Όχι, οι περισσότερες μελέτες δείχνουν ότι τα συμπτώματα είναι ίδια και τα βακτήρια που παράγουν λακτάση είναι τόσο λίγα που δεν κάνουν διαφορά. Το νοπό γάλα ενισχύει το ανοσοποιητικό. Οι ανοσφαιρίνες στο αγελαδινό γάλα υπάρχουν σε πολύ χαμηλές ποσότητες, με αποτέλεσμα να μην έχουν καμία ουσιαστική δράση στον άνθρωπο. Όσον αφορά τις αλλεργίες, υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι τα παιδιά που πίνουν ομό γάλα έχουν λιγότερες αλλεργίες, αλλά δεν έχει αποδειχθεί ότι η αιτία είναι το ομό γάλα. Και τέλος, να δούμε την ασφάλεια. Το νοπό γάλα δεν έχει περάσει καμία θερμική επεξεργασία, οπότε μπορεί να περιέχει παθογόνα. Επομένως, με το να επιλέξεις μη παστεριωμένο γάλα, παίρνεις ένα μικροβιολογικό ρίσκο που η παστερίωση μηδενίζει. Είμαι ο Σπύρος, μεταδιδακτορικός ερευνητής στην τεχνολογία τροφίμων και αυτό ήταν ένα ακόμη «Τι τρως ρε φίλε».